Νίκο, μπορείς να μας πεις για σένα τι σημαίνει πελατολόγιο, πόσο σημαντικό είναι, πώς το ορίζεις? Να μου επιτρέψεις να το ορίσω με έναν διαφορετικό τρόπο. Ακόμα καλύτερα. Κάποτε υπήρχε ένας γεωργός και είχε ένα μεγάλο χωράφι και το καλλιεργούσε για να βγάζει τα εισοδήματά του. Κάποια στιγμή στην περιοχή του άρχισαν να κάνουν ανασκαφές για διαμάντια. Αποφάσισε να πωλήσει το χωράφι και να πάει και ο ίδιος να βρει την τύχη του. Πέρασαν κάποια χρόνια χωρίς θετικό αποτέλεσμα και επέστρεψε πίσω και περνώντας από το χωράφι του είδε να γίνονται ανασκαφές. Ρώτησε κάποιον κύριο που ήταν υπεύθυνος και λέει του, μα τι συμβαίνει? Λέει του, μα τι, δεν γνωρίζεις τι γίνεται εδώ? Έχουμε ανακαλύψει μεγάλες ποσότητες διαμαντιών. Ο άνθρωπος που είναι ο ιδιοκτήτης της γης έγινε πλούσιος και εμείς διαχειριζόμαστε την εξόρυξη διαμαντιών. Το αστείο είναι όμως, λέει, είναι ότι ο προηγούμενος ιδιοκτήτης πριν το πουλήσει πήγε για να βρει διαμάντια. Αγαπητοί συνάδελφοι, γίνεται και για μας. Το χαρτοφυλάκιο μας είναι το οξυγόνο της επαγγελματικής μας ανάπτυξης. Το χαρτοφυλάκιο μας, αν δεν το διαχειριστούμε σωστά, θα πάθουμε και εμείς όπως τα δεινά. Είναι πολύ σημαντικό. Μποϊκοτάζ. Από εκεί. Είμαστε εκεί. Φαίνεται. Το σύστημα πρέπει και εγώ να σηκώσω το πάνω να μιλήσω. Πρέπει να αντιληφθούμε ότι το χαρτοφυλάκιο μας είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας και πρέπει να το προστατεύσουμε. Το χαρτοφυλάκιο μας από μόνο του είναι επαναλαμβανόμενες πωλήσεις, είναι συστάσεις, αλλά πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι διατηρούμε τη φήμη μας και την αναγνωρισιμότητα μας στην αγορά, που είναι πάρα πολύ σημαντικό σήμερα μέσα σε αυτές τις περιόδους οικονομικής κρίσης. Οι διαδικασίες που ακολουθώ για να προστατεύσω το χαρτοφυλάκιο μου είναι: το πρώτο είναι ετήσιες συναντήσεις με τους πελάτες μου για να εντοπίσω αν ο ασφαλιστικός του σχεδιασμός είναι σωστός ή υπάρχει κάποιο κενό που πρέπει να συμπληρώσω. Το δεύτερο είναι τακτική επικοινωνία με τους πελάτες μου με διάφορους τρόπους. Και το τρίτο, κατά τη γνώμη μου, πάρα πολύ σημαντικό, είναι και προσπαθώ να ξεπερνώ τις προσδοκίες του πελάτη μου όσον αφορά την εξυπηρέτηση. Είναι δεδομένο και σίγουρο μέσα σε αυτόν το δύσκολο οικονομικό περιβάλλον που περνάμε σήμερα, μέσα σε αυτές τις πρωτόγνωρες οικονομικές καταστάσεις, να έχουμε πελάτες μας οι οποίοι θέλουν να τερματίσουν τα συμβόλαια. Για διάφορους λόγους. Οι διαδικασίες που ακολουθώ για να προστατεύσω το χαρτοφυλάκιο μου κάτω από αυτές τις δύσκολες συνθήκες είναι: το πρώτο βήμα είναι να προετοιμαστώ κατάλληλα στη συνάντηση μου. Κατά τη διάρκεια της συνάντησης, είναι να διερευνήσω με τον πελάτη μου για ποιους λόγους θέλει να τερματίσει το συμβόλαιο. Είναι γιατί έχασε τη δουλειά του, είναι γιατί έχει μειωθεί το εισόδημα του, είναι γιατί ανησυχά και έχει κάποιους φόβους για την οικονομική κατάσταση. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε τους λόγους, γιατί θα ξέρουμε με ποιον τρόπο θα χειριστούμε τον πελάτη. Το επόμενο βήμα είναι να εντοπίσω αν οι λόγοι για τους οποίους ο πελάτης έχει συνάψει το συμβόλαιο του τα προηγούμενα χρόνια σήμερα υπάρχουν. Γιατί εδώ πρέπει να βοηθήσω τον πελάτη, θα πρέπει να ξανακάνω μια ανάλυση αναγκών και να τον βοηθήσω να εντοπίσει τα προβλήματα τα οποία θα δημιουργηθούν αν παρουσιαστεί ένα από τα πρώτα περιστατικά, ποιες θα είναι οι οικονομικές επιπτώσεις που θα αντιμετωπίσει ο ίδιος και η οικογένεια του. Πρέπει να τον βοηθήσω να αντιληφθεί ότι το ασφάλιστρο δεν είναι το πρόβλημα. Το ασφάλιστρο είναι η λύση στα προβλήματα του και πρέπει να διατηρήσει το ασφαλιστικό του συμβόλαιο, γιατί είναι μέσα από αυτό που θωρακίζει την οικογένεια του. Το επόμενο βήμα είναι να μελετήσω με τον πελάτη όλες τις πιθανές λύσεις που υπάρχουν για να τον βοηθήσω να διατηρήσει το συμβόλαιο. Που είναι πολύ σημαντικό να είμαι προετοιμασμένος για τις λύσεις που έχουμε. Σε αυτές τις δύσκολες οικονομικές καταστάσεις πρέπει να αναδείξουμε, ειδικά στα συμβόλαια τα οποία έχουν δημιουργήσει αξία εξαγοράς, να αναδείξουμε το πλεονέκτημα μέσα από τη συστηματική κατάθεση των ασφαλίστρων. Οι πελάτες σήμερα έχουν μαζέψει έναν κεφάλαιο σε μετρητά, που υπό άλλες συνθήκες δεν θα εμαζεύαν τέτοιο ποσό. Με στατιστικά στοιχεία που έχουν γίνει,
8 στους 10 ανθρώπους δεν αποταμιεύουν συστηματικά. Μέσα από τα ασφαλιστικά μας συμβόλαια όμως δημιουργούν μετρητά, που σε αυτές τις δύσκολες οικονομικές συνθήκες είναι πολύ σημαντικό, γιατί βοηθούν τους πελάτες να αντεπεξέλθουν στην κρίση. Είχαμε περιπτώσεις πελάτες που με το να κάνει μια μερική εξαργύρωση μονάδων ή να κάνει μια ανάληψη από το συμβόλαιο του, διατήρησε το συμβόλαιο, είχε τις ασφαλιστικές του καλύψεις, αλλά ταυτόχρονα είχε ένα σημαντικό κεφάλαιο το οποίο θα μπορούσε να αντικαταστήσει το εισόδημα του για 5 με 6 μήνες. Περιπτώσεις που είμαι σίγουρος ότι και εσείς έχετε συναντήσει, που παίρνοντας ένα μέρος από τα χρήματα αυτά, συνεχίζουν τις σπουδές τους στα παιδιά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό πλεονέκτημα και πρέπει να το αναδείξουν. Σίγουρα είναι δεδομένο και είναι κατανοητό ότι θα υπάρχουν και εξαργυρώσεις συμβόλαιων. Ακόμα και σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να προσπαθήσουμε να διατηρήσουμε την επικοινωνία και την σωστή εμπιστοσύνη με τους πελάτες μας, γιατί η κρίση θα περάσει, δεν θα μείνει εδώ. Πρέπει να προσδοκούμε και για το μέλλον. Και το πιο εύκολο πράγμα είναι να διατηρήσουμε την επικοινωνία, πολύ σύντομα να ξανανοίξουμε μια καινούργια συνεργασία με τους πελάτες μας. Μέσα σε αυτήν όμως τις δύσκολες καταστάσεις που υπάρχουν, πρέπει να διαχειριστούμε πολύ σωστά το χρόνο μας, ανάμεσα στην προστασία του χαρτοφυλακίου και στην ανάπτυξη νέων εργασιών. Αν δεν συνδυάσουμε αυτές τις δύο κατηγορίες σωστά, δεν μπορούμε να προστατεύουμε μόνο το χαρτοφυλακίο μας χωρίς να έχουμε ανάπτυξη, ούτε και όμως ανάπτυξη χωρίς προστασία του χαρτοφυλακίου. Γι' αυτό διαχειριστείτε σωστά το χρόνο σας. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι οι νικητές δεν κάνουν διαφορετικά πράγματα. Οι νικητές κάνουν τα πράγματα διαφορετικά. Οι νικητές προσπαθούν και βρίσκουν τις ευκαιρίες που δημιουργάει η κρίση, όταν οι υπόλοιποι κρύβονται πίσω από την κρίση. Κάποτε υπήρχε ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν τυφλός και προσέγγισε έναν σοφό. Και του λέει: «Σοφέ μου, υπάρχει χειρότερο πράγμα να ξυπνάς το πρωί και να μην βλέπεις την ανατολή του ήλιου, να μην βλέπεις τη δύση του ήλιου?» Και ο σοφός, με κατανόηση φυσικά, του απάντησε: «Είναι δεδομένο, λέει του, όταν δεν μπορείς να δεις, είναι δύσκολο πράγμα. Τρομερό πράγμα, μεγάλη απώλεια. Όμως το χειρότερο απ' όλα είναι να έχεις την όραση σου, αλλά να μην έχεις ελπίδα». Γι' αυτό και εμείς, αγαπητοί συναδέλφοι, πρέπει να αντλήσουμε δύναμη μέσα από αυτές τις δύσκολες καταστάσεις, να έχουμε στόχους, να έχουμε όρια, να έχουμε ελπίδα για να μπορέσουμε να πάμε μπροστά. Σας ευχαριστώ.